Στην Ένωση Αθέων οργανώνουμε δράσεις χωρίς Θεό. Κάνουμε και καλό χωρίς Θεό. Συνεχίζουμε με συνεντεύξεις χωρίς Θεό. Έλα μαζί μας. Πρότεινε και εσύ τη συνέντευξη χωρίς Θεό που θα ήθελες να δεις. Γεια σας, σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή να έχουμε μαζί μας τον δόκτορα Σπύρο Κιτσινέλη, ο οποίος είναι φυσικοχημικός, έχει εργαστεί και έχει κάνει έρευνες στην Ιαπωνία, στη Γαλλία, στη Μεγάλη Βρετανία, στην Ολλανδία αλλά και στην Ελλάδα. Κύριε Κιτσινέλη, ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Στο φάσμα ανάμεσα άθεος, θρήσκος, που κατατάσσετε τον εαυτό σας? Σίγουρα δεν με κατατάσσω στους θρήσκους. Σίγουρα είμαι κοντά σε αυτό που λέμε αθεία. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση του τι είναι αγνωστικισμός και αν κάποιος άνθρωπος μπορεί να δηλώσει αγνωστικιστής, γιατί υπάρχουν ερωτήματα τα οποία δεν μπορούμε να απαντήσουμε. Υπάρχουν βέβαια υπάρχει και η φιλοσοφία που λέει ότι με βάση τα στοιχεία που έχουμε και αυτά που βλέπουμε γύρω μας, έχουμε διαφορετικά επίπεδα σιγουριάς για κάποια πράγματα. Δηλαδή δεν μπορούμε να δηλώνουμε και αγνωστικιστές για τα πάντα και για οτιδήποτε δεν έχουμε μια απόλυτη απάντηση. Έχετε κάνει διάφορες έρευνες, έχετε γράψει αρκετά βιβλία και το τελευταίο τώρα εκδίδεται το Νέσος βιβλίο, το οποίο λέγεται «Γιατί οι έξυπνοι άνθρωποι πιστεύουν σε ανοησίες». Ναι, είναι βασισμένο σε μια πρόσφατη ομιλία μου. Η ομιλία αυτή έγινε πριν ένα χρόνο περίπου. Από όσες ομιλίες έχω κάνει και που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, τυχαίνει να είναι οι πιο δημοφιλείς. Και κάποια στιγμή η σκέψη μου ήταν να μεταφερθεί και στο χαρτί για όσους θέλουν να έχουν ένα βιβλιαράκι σχετικό με το θέμα, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο τραβά την προσοχή των ανθρώπων. Για παράδειγμα, μια κλασική γνωστική προκατάληψη, αυτό που λέμε η προκατάληψη επιβεβαίωσης. Δηλαδή, ο άνθρωπος παίρνει μια συναισθηματική απόφαση, μετά φιλτράρουμε όλα εκείνα τα στοιχεία και τις πληροφορίες που επιβεβαιώνουν ότι καλά κάναμε και πήραμε την απόφαση αυτή. Πολύ κλασικό παράδειγμα που χρησιμοποιώ. Καμιά φορά σκέφτεσαι κάποιο φίλο σου και χτυπάει το τηλέφωνο την ώρα που το σκεφτόσουν και το σηκώνει το τηλέφωνο και είναι εκείνος. Ξεχνάμε όμως το πόσες φορές σκεφτήκαμε κάποιο φίλο μας που έχουμε να δούμε καιρό και δεν χτύπησε ποτέ το τηλέφωνο. Κρατάμε μόνο τη μία αυτή πληροφορία που μας έκανε εντύπωση. Γιατί αυτή η μία πληροφορία που μας έκανε εντύπωση στηρίζει αυτό το πράγμα που φτιάξαμε στο μυαλό μας. Δηλαδή η έννοια της τύχης δεν υπάρχει? Φυσικά, ακριβώς. Είναι πάρα πολλά πράγματα που γίνονται τυχαία και εμείς μέσα σε αυτή την τυχαιότητα ή ένα χαοτικό σύστημα επιλέγουμε, κάνουμε cherry picking που λένε και οι Άγγλοι, πράγματα. Αυτό άλλωστε κάνουν πολύ συχνά και οι θρήσκοι. Δηλαδή, όταν τους επισημαίνεις κάποια πράγματα, σου λένε ναι, αλλά στα ιερά μας βιβλία γράφει αυτό, γράφει εκείνο. Επιλέγουν τι θα σου πούνε για να στηρίξουν το αφήγημά τους. Και επιλεκτικά αφήνουν πράγματα άλλα απ' έξω που αν δεν τα αφήνανε θα βλέπαν ίσως τα παράδοξα του αφηγήματος. Πιστεύετε στις παραδόσεις? Έχουμε λίγο σχεδόν θεοποιήσει τη σοφία, τη λαϊκή και πόσο μάλλον των παλιών. Δεν είναι πάντα αλήθεια όμως. Άρα κάποιες από τις παραδόσεις, ίσως οι περισσότερες, πρέπει να αποδομηθούν. Εννοείται, βέβαια. Δεν μπορεί να υπάρχει εξέλιξη εάν είσαι συνεχώς κολλημένος σε αυτά που σου κληρονομήσανε. Είναι από μόνη της η έννοια της εξέλιξης είναι αυτή. Του να βλέπεις τι ισχύει, τι δεν ισχύει, τι ήταν λάθος, τι ήταν σωστό, να κρατάς αυτά που σε βοηθάνε και μάλλον αυτά που ξέρεις ότι έχουν αποδειχθεί σωστά και να αποδομείς αυτά που έχουν λάθη, αυτά που ήταν μύθοι, για να βρεις νέες απαντήσεις. Αυτό ακριβώς κάνει και η επιστήμη, άλλωστε. Η επιστήμη δεν λειτουργεί με βάση την παράδοση. Μέρος της ελληνικής παράδοσης και της πραγματικότητας είναι οι νηπιοβαπτισμοί. Εσείς τα παιδιά σας θα τα βαφτίζατε για την παραδοσιακή συνέχιση των πραγμάτων? Εγώ είμαι αντίθετος. Και δεν είμαι αντίθετος μόνο στη θεωρία, γιατί εγώ έχω παιδιά που δεν τα έχω βαφτίσει. Είμαι αντίθετος στο οτιδήποτε έχει να κάνει με παιδιά και πλήση εγκεφάλου. Θα μου πεις τώρα πώς είναι μια βάφτιση πλήση εγκεφάλου. Ξεκινάνε όλα από εκεί. Ένα παιδί από την ηλικία των 3-4 που ξεκινάει να σκέφτεται, βομβαρδίζεται μέσα στο σπίτι του και αργότερα στο σχολείο από πάρα πολλά πράγματα ατεκμηρίωτα. Γιατί έτσι λέει η παράδοση, γιατί έτσι λέει η μαμά και ο μπαμπάς, γιατί έτσι λέει ο δάσκαλος, γιατί έτσι λέει η ιστορία μας, γιατί έτσι λέει το εθνικό μας αφήγημα. Μέχρι να φτάσει 18 χρονών έχει βομβαρδιστεί από θρησκεία, από ζώδια, από ματιάσματα, από αγιασμένα νερά, από 1002 πράγματα, μαγικά και αύρες, όλα αυτά. Και στα 18 πάει και ψηφίζει και φωνάζουμε όλοι μαζί ως λαός τι πάει και ψηφίζει ο κόσμος και πού είναι ο ορθολογισμός μας, πού είναι η λογική μας, πού είναι το common sense. Τι περιμέναμε?
Όλοι ξέρουμε την κρίση που περνάμε, οικονομική, κοινωνική κτλ. Και όλοι οι Έλληνες, αν τους ρωτήσεις, θα σου πούν να αλλάξουν κάποια πράγματα. Και πας να αλλάξεις κάτι πολύ απλό, όπως ας πούμε τα θρησκευτικά στο σχολείο. Και όλοι αρχίζουν και σκούζουν ιστερικά να μην τα ακουμπήσεις. Δεν γίνεται τελικά να θέλουμε όλοι να αλλάξουν πράγματα, αλλά μόλις ακουμπήσεις κάτι που το θεωρούν ιερό και όσιο, να μας πιάνει ας πούμε αυτή η αντίδραση. Θέλουμε να αλλάξουμε, δεν θέλουμε. Αν δεν θέλουμε, εντάξει, ας πορευτούμε με αυτά που μας κληρονομήσανε. Πώς θα έπρεπε να είναι το μάθημα των θρησκευτικών στην Ελλάδα? Δεν θα είχα πρόβλημα να υπάρχει ένα μάθημα που να δείχνει τις ιστορίες των θρησκειών, να δείχνει πραγματικά, έτσι, αυτό που λέμε θρησκειολογία, τι πιστεύουν στον υπόλοιπο κόσμο, να καταλάβει το παιδί ότι είναι και θέμα, εκτός από ιστορίας, είναι και θέμα γεωγραφίας. Δηλαδή, αν γεννηθείς 500 χιλιόμετρα πιο ανατολικά, θα πίστευες σε κάτι άλλο. Όλα αυτά θα το ανοίξουν το μυαλό του παιδιού. Αντίθετα από ό,τι ξέρω και από όσο θυμάμαι από τα δικά μου τα μαθητικά χρόνια, το μάθημα εδώ των θρησκευτικών είναι απλά μια κατήχηση. Πώς εξηγείται ότι ο κόσμος επιλέγει να παρηγορείται με την πίστη? Κοιτάξτε, το κομμάτι της πίστης και των θρησκειών έχει προφανώς να κάνει με τους ανθρώπινους φόβους και τις αδυναμίες. Εντάξει, γεννιόμαστε εδώ, δεν ξέρουμε από πού ήρθαμε, πού πάμε, τι θα γίνει μετά. Η σκέψη ότι τίποτα δεν γίνεται μετά. Η επιστήμη, όσο απαντάει ερωτήματα και καλύπτει κενά, εκτοπίζει λιγάκι την πίστη από κάποια από αυτά τα κενά. Τα κενά δεν τελειώνουν ποτέ όμως. Όσο υπάρχουν κενά μέσα μας και φόβοι και αδυναμίες, θα υπάρχει πάντα η πίστη που θα έρχεται και θα λέει: εγώ είμαι εδώ να σου προσφέρω ένα χάιδεμα, να σου προσφέρω μια απάντηση. Ο κόσμος νομίζει ότι πιστεύοντας στο αφήγημά του, ότι βοηθιέται γενικότερα και προσωπικά και ως κοινωνία. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω ότι η κοινωνία πάει μπροστά όταν όλοι συνεργαστούμε με νηφαλιότητα, με πνεύμα συνεργασίας, με αλληλεγγύη και με καθαρό μυαλό. Η πίστη σε κάτι τυφλά λειτουργεί ως τροχοπέδι. Δεν μπορώ να πω σε κάποιον αν πρέπει να πιστεύει ή όχι. Δεν θα του πω εγώ πώς θα ανακουφιστεί. Ξέρω όμως προσωπικά για τον εαυτό μου ότι δεν πάμε έτσι μπροστά. Εσείς ως επιστήμονας, ποια είναι η άποψή σας περί της ψυχής, το θέμα περί ψυχής? Πιστεύω ότι όλες μας οι εμπειρίες έχουν να κάνουν με τον εγκέφαλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και όλα αυτά. Κοιτάξτε, ένα πρόβλημα που υπάρχει με θέματα τέτοια, όταν κάνεις κουβέντα με κάποιον θρήσκο, για παράδειγμα, και μιλάς για ψυχή, και μιλάς για Θεό, και μιλάς για ενέργεια, και δεν ξέρω εγώ τι άλλο πράγμα έρχεται σε συζήτηση, είναι ότι δεν μπορεί να τα ορίσει. Οπότε κάνουμε συζητήσεις πάνω σε πράγματα τα οποία είναι τόσο αόριστα που είναι ανούσιο να τα συζητάμε. Τι είναι, ας μου εξηγήσει κάποιος τι είναι η ψυχή που το λέμε και το ξαναλέμε. Εγώ ξέρω ότι έχουμε έναν εγκέφαλο και μέσα από τις αισθήσεις μας αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα και έχουμε ανοίξει και άλλα παράθυρα. Έχουμε δηλαδή κάνει ένα μεγάλωμα των αισθήσεών μας μέσω των εργαλείων που φτιάξαμε με την επιστήμη. Μπορεί κάποιος ο οποίος δεν είναι χριστιανός, δεν είναι θρησκευόμενος να είναι ηθικός, ή η ηθική πηγάζει μέσα από μια πίστη? Αυτό είναι κάτι που το ακούω συχνά σε συζητήσεις, ότι αν δεν πιστεύεις κάπου σε μια από τις θρησκείες, σε κάποιον που έχει τις δικές της κανόνες ηθικής, πώς μπορείς να είσαι ηθικός? Εγώ όχι απλά δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα, πιστεύω και το αντίθετο. Αν κάτσεις και δεις στη βάση τους πάρα πολλές θρησκείες και το πώς τις χειριστήκανε κιόλας οι άνθρωποι, πιο πολλά ηθικότητα είδαμε παρά κάτι άλλο. Η ηθική είναι κάτι που εξελίσσεται μαζί μας. Έχει εξελιχθεί όσο εξελίσσεται ο άνθρωπος και στον τρόπο που ζει. Δεν έχει να κάνει με κάποια θεόσταλτη, που σε τρομάζει, θεόσταλτο κάνεις κάτι, λογισμικό και σετ κανόνων. Αυτά εντάξει είναι τώρα. Η επιστήμη πώς μπορεί να γίνει ελκυστική και δημοφιλή στους νέους ανθρώπους και σε αυτούς που δεν ασχολούνται τόσο πολύ με αυτήν? Ζούμε σε έναν επιστημονικό κόσμο. Γιατί τις ζωές μας τις ορίζει η επιστήμη. Και αύριο μεθαύριο, για να μην πω ήδη από τώρα, θα πάρουμε όλοι μαζί ως κοινωνία πολύ σημαντικές αποφάσεις. Βλέπετε τι γίνεται ήδη με την κλιματική αλλαγή, με τα τρόφιμα. Πρέπει ως κοινωνία να ξυπνήσουμε λιγάκι και να είμαστε να αυξήσουμε αυτό που λέω, τον επιστημονικό εγγραμματισμό. Αν γνωρίζεις 10 πράγματα για τις επιστημονικές εξελίξεις, θα είσαι πιο χρήσιμος ως πολίτης και θα συμβάλλεις στο να αφήσουμε μια καλύτερη κοινωνία στην επόμενη γενιά και πιο ασφαλή κοινωνία. Φαίνεστε πολύ αισιόδοξος. Πιστεύετε, οραματίζεστε κάτι για το μέλλον θετικό? Εγώ είμαι πάντα αισιόδοξος από τη φύση μου γιατί είμαι επιστήμονας. Βλέποντας λοιπόν τη μεγάλη εικόνα και βλέποντας ως επιστήμονας την πορεία που έχει κάνει η επιστήμη, βλέπω έναν κόσμο να καλυτερεύει. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε το σήμερα με το πριν μισό αιώνα, με το πριν 3 αιώνες. Ο κόσμος ήταν πολύ πιο σκοτεινός τότε. Οπότε ναι, είμαι αισιόδοξος γιατί
έχουμε ένα πολύ σπουδαίο εργαλείο που πρέπει να το σεβόμαστε και να το αγκαλιάζουμε και να το βοηθάμε και να το στηρίζουμε, που λέγεται επιστήμη και μας λύνει σιγά σιγά τα προβλήματα και μας βοηθά να πηγαίνουμε προς το μέλλον με αισιοδοξία και δύναμη. Γι' αυτό και πρέπει να εμπιστευόμαστε τους επιστήμονες και όχι τους λαϊκιστές πάσης φύσεως, κάθε χρώματος και κάθε επαγγέλματος. Και με αυτόν τον χαρούμενο τόνο και τον αισιόδοξο τόνο θα κλείσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.